Στην καρδιά της Μεσογείου υπάρχει ένα ακίνητο που δεν πρόκειται να ξαναβρείτε. 262 στρέμματα παραθαλάσσιας γης, ένα από τα τελευταία rare asset classes στο γεννητσοχώρι Ηλίας. Αυτό δεν είναι απλώς γη, είναι κεφάλαιο με εκρηκτική υπεραξία. Είναι η ευκαιρία που οι μεγάλοι επενδυτές ψάχνουν και σφανίζει. Δυνατότητα για 480 κλίνες, luxury resort, διεθνές brand ή exclusive κατοικίες. Σε απόσταση αναπνοής από την αρχαία Ολυμπία και το ναό του Επικούρου Απόλλωνα, μνημεία UNESCO παγκόσμιας κληρονομιάς, τους καταράχτες στην Έδα και τη λίμνη του Καϊάφα, μιλάμε για γη κεφάλαιο που εκτοξεύει την επένδυσή σας. Η αγορά της Πελοποννήσου εκτοξεύεται, η ζήτηση για luxury και eco-tourism ξεπερνά την προσφορά. Και αυτό το ακίνητο είναι το first mover advance που δίνει τον έλεγχο της περιοχής. Δεν υπάρχουν δεύτερες ευκαιρίες, δεν υπάρχουν αντίγραφα. Αυτό είναι το σπάνιο χαρτί που μπαίνει μόνο μία φορά στην αγορά. Είμαι ο Μαυροειδής Δημήτρης, σύμβουλος ακινήτων στη Remax Property Center. Καλώς ήρθατε στην Ηλία και οι ερωτήσεις είναι δύο. Ποιος θα τολμήσει και ποιος θα μείνει πίσω.